στην διαδικασία των πέναλτι. Εκτελεί ο Αϊτόρ, πλασάρει 1-0 ο Παναθηναϊκός. Εκτελεί ο Ροντινέη, η μπάλα στα δίχτυα. 1-1. Σφυρίζει ο Χίχλερ, εκτελεί ο Ισπανός, η μπάλα στα δίχτυα. 2-1 μπροστά ο Παναθηναϊκός, με το εύστοχο χτύπημα πέναλτι και του Ρούμπεν Πέρεθ. Σφυρίζει ο Χίχλερ, εκτελεί ο Σέλσον Μάρτινς, η μπάλα στα δίχτυα. Επέλεξε να πέσει στην σωστή γωνία ο Λοντίγκιν. Εκτελεί ο Αράο, η μπάλα στο δοκάρι και στα δίχτυα. 3-2 ο Παναθηναϊκός. Εκτελεί ο Μαυροβούνιος, η μπάλα στα δίχτυα. Νέα ισοπαλία και με την εκτέλεση του Στέφαν Γιόβετιτς. Εκτελεί ο Γετβάη και η μπάλα στα δίχτυα. 4-3 ο Παναθηναϊκός. Εκτελεί ο Πορτογάλος, η μπάλα στα δίχτυα. Πλάσαρε ιδανικά τον Λοντίγκιν και πηγαίνει, όπως βλέπετε, να τον χαιρετήσει, ενώ αγκαλιάζεται και με τον Πασχαλάκη. Να λαμβάνει δράση για τον Παναθηναϊκό ο Μλαντένοβιτς τώρα. Σφυρίζει ο Χίχλερ, εκτελεί με το αριστερό, αποκρούει ο Πασχαλάκης. Αποκρούει ο Πασχαλάκης το ένατο πέναλτι της σειράς. Και τώρα ο Ζωάο Καρβάλιο απέναντι στον Λοντίγκιν. Εκτελεί ο Πορτογάλος, αποκρούει ο Λοντίγκιν. Και έχουμε συνέχεια στην αγωνία. Ο Κότσιρας απέναντι στον Πασχαλάκη, σφυρίζει ο Χίχλερ. Εκτελεί ο Κότσιρας, η μπάλα στα δίχτυα. 5-4 μπροστά ο Παναθηναϊκός. Ο Βρουσάη για την εκτέλεση για να ισοφαρίσει. Το πετυχαίνει. 5-5. Έτοιμος ο Γιώργος Βαγιανίδης απέναντι στον Αλέξανδρο Πασχαλάκη. Εκτελεί με το δεξί, μπάλα στα δίχτυα. 6-5. Φρανσίσκο Ορτέγα. Εκτελεί ο Αργεντίνος. Σάρι τον Λοντίγκιν. 6-6. Με την αγωνία να συνεχίζεται. Εκτελεί ο Σένκεφελντ. Πλασάρι τον Πασχαλάκη. 7-6 ο Παναθηναϊκός. Εκτελεί ο Καμαρά και στέλνει την μπάλα out. Ο Παναθηναϊκός στα προημιτελικά του Κυπέλλου Ελλάδας. Ο Καμαρά στόχισε σε αυτό που ήταν το 14ο πέναλτι και ο Παναθηναϊκός με 7-6 παίρνει την πρόκριση στην επόμενη φάση της διοργάνωσης.